Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξουμε κάποιες τεχνικές για το πώς μπορούμε να χρησιμοποιούμε την κάμερα και να τραβάμε καλύτερα. Εμείς, μετά από πολλές ώρες εξάσκησης και πολλά λάθη, τα καταφέραμε. Κάδρο είναι ο χώρος που περικλείεται στις 4 πλευρές της οθόνης μας. Όσον αφορά τα κάδρα, υπάρχουν 3 ειδών χοντρικά. Τα κοντινά, τα μεσαία και τα γενικά. Τα γενικά είναι πολύ μακρινά πλάνα, πολύ περισσότερο από το ύψος του ανθρώπου και μας δείχνουν τον χώρο στον οποίο βρισκόμαστε, την εποχή και το αν είναι μέρα ή νύχτα. Τα μεσαία είναι τα πλάνα της δράσης, ούτε πολύ κοντά, ούτε πολύ μακριά. Βλέπουμε σίγουρα τον κορμό του ανθρώπου και τα χέρια του και τι ακριβώς κάνει. Επίσης, τα μεσαία είναι τα πλάνα που διαλέγουμε για να δείξουμε τη σχέση μεταξύ 2 ανθρώπων. Τα πιο σημαντικά όμως είναι τα κοντινά. Χάρη σε αυτά αποκαλύπτουμε τις λεπτομέρειες, αυτά τα μικρά πράγματα για τα οποία πρέπει να πάμε πολύ κοντά για να τα δούμε. Ακόμα όμως πιο σημαντικό είναι ότι με τα κοντινά βλέπουμε τις σκέψεις και τα συναισθήματα του χαρακτήρα. Όταν καδράρουμε ένα πρόσωπο, προσέχουμε να μην αφήνουμε πολύ χώρο επάνω από το κεφάλι. Προσέχουμε ο κενός χώρος να βρίσκεται εκεί που κοιτάζει. Ενώ αν γυρίσω από την άλλη, καλό θα ήταν να με ακολουθήσει. Το ίδιο κάνουμε και όταν κινηματογραφούμε κάποιον που κινείται. Αφήνουμε ελάχιστο χώρο επάνω και πολύ προς την κατεύθυνση στην οποία πηγαίνει. Ό,τι σκηνή και να γυρίζουμε, διαλέγουμε ένα ενδιαφέρον φόντο. Δεν προτιμάμε τη μονοχρωμία και σίγουρα όχι το άσπρο. Αν πρόκειται για παρουσίαση ή για συνέντευξη, αφιερώστε λίγο χρόνο για να βρείτε το σωστό φόντο για το χαρακτήρα σας. Προσοχή να είναι τα κάδρα σας ίσια. Και αυτό ισχύει και για την κάμερα στο χέρι και για το τρυπόδι. Προσπαθήστε να ευθυγραμμίσετε χρησιμοποιώντας όποιες ευθείες υπάρχουν στο κάδρο σας, όπως ας πούμε τώρα το παγκάκι. Οι κάμερες είναι πάντα ένα ζήτημα. Τι κάμερα να πάρω, τι κάμερα έχω διαθέσιμη. Στις μέρες μας οι κάμερες γίνονται ολοένα και πιο μικρές και αυτό έχει πολλά πλεονεκτήματα, έχει όμως και ένα μειονέκτημα, ότι δεν είναι τόσο σταθερές. Για να δούμε τι σημαίνει αυτό. Όταν έχουμε γενικό κάδρο, είναι εύκολο να το κρατήσουμε σταθερό. Ενώ όταν ζουμάρουμε, κλείνει ο φακός στην κάμερα και τότε γίνεται πιο δύσκολο. Το τρίποδο έχει πάντα καλύτερο αποτέλεσμα, ειδικά αν η κάμερά μας είναι μικρή και ελαφριά, σαν αυτήν εδώ. Υπάρχουν 2 ειδών κινήσεις. Η κίνηση στον οριζόντιο άξονα λέγεται πανοραμικό. Και η κίνηση στον κάθετο άξονα λέγεται vertical. Η κίνηση της κάμερας χρειάζεται αργή ταχύτητα, χωρίς αυξομειώσεις και αρκετή πρόβα. Είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε από πού ξεκινάει και πού τελειώνει το πλάνο μας. Και βέβαια να συγχρονίσουμε τη δράση μας με την κίνηση. Αλλά σε στενούς χώρους και για γρήγορη δράση, πάρτε την στο χέρι. Εάν πρέπει να κρατήσουμε την κάμερα στο χέρι, για να είναι πιο σταθερή, την κρατάμε χαμηλά στο ύψος της κοιλιάς με τα 2 χέρια. Ανοίγουμε ελαφριά τα πόδια για καλύτερη στήριξη και αν υπάρχει κάποιος τοίχος, ακουμπάμε την πλάτη μας.
Μία τελευταία συμβουλή για σταθερό πλάνο είναι να κρατάτε την ανάσα σας. Μπορείτε όμως να γίνετε πιο εφευρετικοί και να βρείτε άλλους τρόπους στήριξης. Μία σχολική τσάντα, ένας τοίχος, μία οροφή αυτοκινήτου, ακόμα και μια σακούλα φακές ή φασόλια μπορεί να σας φανούν χρήσιμα. Για καλύτερο αποτέλεσμα, καλό θα είναι να έχουμε κάνει λίγες πρόβες πριν, ώστε να ξέρουμε την κίνηση που θα ακολουθήσουμε. Δεν τραβάμε κόντρα στο φως, γιατί τότε το θέμα μας σκοτεινιάζει. Χρησιμοποιούμε το παράθυρο ή τον ήλιο ως σύμμαχο και όχι ως εχθρό. Και προσπαθούμε πάντα, εκείνος που έχει την κάμερα, να έχει το φως πίσω του, ώστε να φωτίζεται αυτό που τραβάει. Όταν ο ήλιος είναι δυνατός, ό,τι είναι στη σκιά γίνεται πολύ σκοτεινό. Κοιτάμε που είναι ο ήλιος, παίρνουμε τη σωστή θέση και κινηματογραφούμε. Το zoom της κάμερας πρέπει να χρησιμοποιείται με μεγάλη προσοχή έως και καθόλου μέσα στα πλάνα που τραβάμε. Είναι πολύ μηχανικό και ξενίζει τους θεατές, ειδικά με τα συνεχή μπρος-πίσω και τις μικροδιορθώσεις. Αν είστε αρχάροι, καλύτερα αντιμετωπίστε την κάμερα σαν φωτογραφική μηχανή και σκηνοθετήστε μια ποικιλία ακίνητων κάδρων αντί για κίνηση. Δείτε τώρα μια μονταρισμένη σκηνή όπου η κάμερα είναι πάνω σε τρυπόδι.